Γεια σας, καλώς ήρθατε στην παρουσίαση Smartakis. Σήμερα έχουμε το THL 5000. Πάμε να το δούμε. Έχει δώρο μέσα, δώρο σιλικόνη θήκη σε άσπρο χρώμα. Να δούμε και το κουτάκι πρώτα και μετά θα δούμε το τηλέφωνο. Το βιβλιαράκι με οδηγίες στα αγγλικά. Προστασία οθόνης. Μία. Hands free σε άσπρο. Επίσης USB σε άσπρο. Αντάπτορας. Και έχει και δώρο mini USB για να συνδέετε το στικάχι σας, να περνάτε δεδομένα στο τηλέφωνο. Πολύ ωραίο. Να δούμε και το τηλέφωνο. Λοιπόν, THL 5000. Λοιπόν, Android 442, πεντάρα οθόνη, 1920x1080, Gorilla Glass 3, έτσι είναι πιο εξελιγμένο το τζάμι του, 8 core, 8 πύρινο στα 2 GHz, 2 GB RAM, πολύ καλό τηλέφωνο, είναι από τα πολύ καλά τηλέφωνα στη THL, 16 GB RAM, επεκτάσιμο μέχρι 64, δίκαρτο, 5000 mAh, γι' αυτό λέγεται και το μοντέλο THL 5000, δεν είναι τυχαίο. 47 ώρες με 3G ανοιχτό και στο ίντερνετ εννοείται, και αναμονή 1000 ώρες, πολύ δυνατή μπαταρία, είναι από τις καινούργιες. Από εδώ και πέρα τα περισσότερα τηλέφωνα έτσι θα βγαίνουν. Πολύ καλή μπαταρία του. Λοιπόν, να δούμε και λίγο το touch. Πολύ καλό και πολύ ωραίο design. Κοιτάξτε και γύρω γύρω. Λεπτό, παρόλο που έχει 5000 μπαταρία, έτσι είναι μεγάλη μπαταρία του, είναι πολύ λεπτό. Λοιπόν, να δούμε και την κάμερά του. 13 MP, βέβαια πάει μέχρι τα 18 μέσα, έχει επιλογή όπως πολλά άλλα τηλέφωνα, γίνεται μέχρι 18 MP, 5 μπροστά. Λοιπόν, το έχουμε και σε μαύρο, να το δείτε. Να το δούμε και σε μαύρο. Και αυτό επίσης καλό. Ωραίο. Να τα βάλω και δίπλα να τα δείτε. THL 5000. Πολύ ωραία. Να δούμε και τις θήκες. Βγαίνει και σε άσπρη θήκη. Την έχουμε και σε μαύρη. Για το μαύρο, να δούμε και τη θικούλα το λίγο έτσι στα γρήγορα. Αυτές οι καινούργιες έχουν βγάλει καινούργιο στήματάκι με βεντεζούα, γιατί οι παλιές ανοίγανε και εγώ πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Πολύ ωραίο. Βλέπετε πως πιάνει. Βγάζει και το ρολογάκι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, THL 5000. Να δούμε και λίγο τη φωτογραφική τη μηχανή. Λοιπόν, κάμερα. Για να δούμε και τη ρύθμιση λίγο στα γρήγορα μέχρι που φτάνει. Ναι, μέχρι 18 MP γίνεται. Για να τραβήξουμε μια φωτογραφία. Α, συγγνώμη, γιατί έχει την προστασία μπροστά στην κάμερα, γιατί βγάζει θολά. Να τη βγάλουμε. Έτοιμο. Τώρα είναι οι πρώτες ρυθμίσεις και πρέπει τρομερή φωτογραφική μηχανή για να βγάλουμε και μερικές φωτογραφίες. Πολύ καλό.
Είναι από τα καλά μοντέλα THL. Η οθόνη του, όπως είπαμε, είναι Gorilla Glass, δεν χαράζει. Είναι και Gorilla Glass 3, είναι καινούργιας γενιάς γυαλί. Λοιπόν, αυτό είναι THL 5000. Το έχουμε εδώ και σε μαύρο, να το ξέρετε μια τελευταία φορά, και σε άσπρο και με τις τσιπούλες του. Λοιπόν, Smartakis, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.